Το δουλευταρά το ξεκίνησα με κάποιους φίλους στην Ελλάδα. Ήταν η περίοδο της μεγάλης κρίσης μετά το 2012. Το κλίμα ήταν κάπως να μιλάμε συνέχεια για την κρίση, πόσο δύσκολα είναι τα πράγματα. Γενικά υπήρχε μια Μιζέρια. Μια μιζέρια, ναι. Οπότε αυτό που αποφάσισαν σαν παρέα, και ήμασταν 5-6 άτομα τότε, φίλοι, ήταν ότι πάμε να κάνουμε ένα προτζεκτάκι. Όταν τα λέμε, να τα λέμε για κάτι δημιουργικό. Δεν σκεφτήκαμε καθόλου χρήματα ή κάτι. Είπαμε πάμε να βρούμε ένα δημιουργικό project, να χτίσουμε κάτι που να γουστάρουμε. Έτσι λοιπόν είπαμε να κάνουμε ένα marketplace για υπηρεσίες για το σπίτι. Προέκυψε μέσα από brainstorming και το όνομα Δουλευταράς. Φτιάξαμε μια πολύ αρχική έκδοση. 2013 βγήκε μια alpha version και μάλιστα τόσο μεγάλη απήχηση σαν όνομα που κατευθείαν ενδιαφέρθηκαν δημοσιογράφοι. Μας φώναξε η Μενεγάκη. Το 2021 έχουμε βγει και στην Κύπρο πρώτη αγορά εξωτερικού. Και λέμε, εδώ είμαστε, γίναμε. Το έχουμε βρει, έχουμε χτυπήσει πλέβα χρυσού. Πάμε να το κάνουμε παντού. We made it. We made it, ναι. We made it. Ξέρεις κάτι memes με τον DiCaprio που ανοίγει σαμπάνια. Καμπάνιες, ναι, και τα λοιπά. Αυτό ήταν το feeling, όντως.